Λοιπόν, Γιώργο, θα σου κάνω και εσένα την ερώτηση. Πρώτη φορά στην Ελλάδα? Όχι βέβαια. Όσο πιο έμπειρος paddler που έχει περάσει με 3 ίσους κρόσses στην πλάτη σου, το πρωταρχικό που ήταν το δοκιμαστικό, πέρυσι το πρώτο και το δεύτερο. Ποια είναι η εντύπωσή σου, πού μπορεί να πάει αυτό το πράγμα? Αυτό το πράγμα μπορεί να πάει πάρα πολύ ψηλά. Καταρχήν, το πιο βασικό είναι ότι μπορεί να ενταχθεί μέσα στο παγκόσμιο καλεντάρι. Δηλαδή θα μπορούμε εδώ πέρα να κάνουμε έναν αγώνα ο οποίος δεν υπάρχει άλλο στον κόσμο. Δεν υπάρχει πουθενά speed crossing. Να έχεις 360 μέρες αυτές τις συνθήκες, flat νερό και ένα κανάλι το οποίο είσαι focus να τερματίσεις γρήγορα. Αυτό είναι το speed crossing, το ίσμο speed crossing. Δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα, όπως μου είπαν και ο Ερικ και ο Γκάσπαρ, είναι μοναδικό αυτό το πράγμα σε όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει τέτοιο μέρος στον κόσμο. Αυτό είναι ακριβώς. Και βέβαια και η ενέργεια, πόσοι paddler, εγώ μίλαγα με τα παιδιά, έχουν ενθουσιαστεί από τον κόσμο που συμμετέχει. Ναι, εσύ που μίλησες και με τους δύο συναθλητές σου ξένους, τι κατάλαβες, ενθουσιαστήκανε? Οι εντυπώσεις τους ήταν φοβερές, είναι ενθουσιασμένοι. Ήταν ενθουσιασμένοι πριν καν τρέξουν, με όλα τα βίντεο και όλα αυτά που έχουν δει. Περιμένανε πώς και πώς να περάσουν τον ιστμό. Είναι φοβερό θέαμα από μέσα και φοβερές συνθήκες για να κάνεις speed SUP, γρήγορο SUP. Φέτος πώς πηγαίνει, πώς ήτανε μεγάλη τσίτα? Δεν έχω δει ακόμα χρόνους, αλλά είμαι σίγουρος ότι έχω ρίξει το ρεκόρ μου, γιατί με τραβήξανε πολλοί οι ξένοι αθλητές. Είχα κάποια προβληματάκια, ήμουν λίγο κουρασμένος και είχα πυρετό εχθές, αλλά το προσπέρασα σήμερα και συγκεντρώθηκα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα, γιατί πλέον και οι συμμετοχές στην Ελλάδα και το επίπεδο έχει ανέβει πάρα πολύ. Άρα ελπίζουμε σε ένα παγκόσμιο, πιστεύεις, πλέον ένα επίσημο παγκόσμιο. Ακριβώς. Πολύ, πολύ εγγύς μέλλον. Αυτός είναι ο στόχος μας, ώστε αυτός ο αγώνας φέτος θα ακουστεί πάρα πολύ στο εξωτερικό, ώστε πρώτα Θεός του χρόνου να μπορούμε να κάνουμε ένα παγκόσμιο event. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ να είστε ευχαριστώ. καλά και ελπίζω του χρόνου να έρθεις πάλι στην Ελλάδα. Να είστε καλά.